Πάμε στην αίθουσα σύνταξης και στο Χρήστο Αβραμίδη, παρακαλώ πολύ. Καλησπέρα, Χρήστο. Καλησπέρα. Τι έχεις να μας πεις? Δημοσιεύτηκε η έκθεση της Διεθνούς Αμνηστίας σχετικά με την κατάσταση των ανθρωπίνων δικαιωμάτων σε ολόκληρο τον κόσμο και η ενότητα που αφορά τη χώρα μας είναι καταπέλτης. Πάμε να δούμε την πρώτη κάρτα, η οποία έχει να κάνει με διάφορους άξονες, οι οποίοι υπάρχουν μέσα στην έκθεση. Ο πρώτος αφορά την υπερβολική χρήση βίας και αναφέρεται η περίπτωση του φοιτητή Γιάννη Ντουσάκη, ο οποίος υπέστη σοβαρούς τραυματισμούς στο στόμα και στο σαγόνι λόγω κρότου λάμψης που έριξε η ελληνική αστυνομία. Πάμε στο δεύτερο σημείο, το οποίο αφορά επαναπροωθήσεις προσφύγων και μεταναστών, όπου εκεί αναφέρεται αυτολεξή ότι σε αρκετές περιπτώσεις ομάδες εγκλωβίστηκαν υπό οδυνηρές συνθήκες σε νησίδες στον Εύρο. Σε ορισμένες περιπτώσεις, παρά το γεγονός ότι το Ευρωπαϊκό Δικαστήριο Δικαιωμάτων του Ανθρώπου διέταξε προσωρινά μέτρα υπέρ των ατόμων και ζήτησε από την Ελλάδα να μην τα απομακρύνει, φέρεται ότι οι επιχειρήσεις διάσωσης από τις αρχές καθυστέρησαν ή ότι οι άνθρωποι επαναπροωθήθηκαν. Επαναλαμβάνω, διαβάσαμε αυτολεξή το σημείο που αναφέρεται στο συγκεκριμένο ζήτημα. Ενώ μεταξύ άλλων, σχετικά με τα ζητήματα προσφύγων και μεταναστών, σημειώνεται ότι τα ειδησιογραφικά πρακτορία διέρευσαν έκθεση της ΟΛΑΦ, της Υπηρεσίας Καταπολέμησης της Απάτης της Ευρωπαϊκής Ένωσης, η οποία εξέταζε σοβαρές καταγγελίες κατά του Ευρωπαϊκού Οργανισμού Συνοριοφυλακής και Ακτοφυλακής, δηλαδή της Frontex, συμπεριλαμβανομένης της πιθανής εμπλοκής ή και συγκάλυψης παράνομων επαναπροωθήσεων στην Ελλάδα. Η έκθεση διεπίστωσε σοβαρά σφάλματα στον χειρισμό των περιστατικών από τη Frontex, τα οποία εγείρουν ζητήματα θεμελιωδών δικαιωμάτων. Μάλιστα. Και πάμε στο τρίτο θέμα, το οποίο έχει τον χαρακτηριστικό τίτλο «Βία κατά των γυναικών και των κοριτσιών», και εκεί αναφέρεται ότι κατά τη διάρκεια του έτους, 17 γυναίκες δολοφονήθηκαν από τους συντρόφους τους ή τους πρώην συντρόφους τους. Και επίσης σημειώνεται ότι μια 19χρονη γυναίκα κατήγγειλε ότι βιάστηκε από δύο αστυνομικούς στο αστυνομικό τμήμα Ομόνοιας στην Αθήνα και ότι οι δύο αστυνομικοί κατηγορήθηκαν για ομαδικό βιασμό και αφέθηκαν ελεύθεροι υπό όρους. Πάμε να δούμε την δεύτερη κάρτα, η οποία αφορά μία σειρά ακόμα από ζητήματα και ενότητες. Το ένα έχει να κάνει με το δικαίωμα στην ιδιωτικότητα. Ναι. Εκεί αναφέρονται οι παρακολουθήσεις των Θανάση Κουκάκη, Νίκο Ανδρουλάκη και Χρήστου Σπύρτζη και μεταξύ άλλων σημειώνεται ότι το Κοινοβούλιο ψήφισε ένα αμφιλεγόμενο νομοσχέδιο που στερεί το αποτελεσματικών εγγύησεων για τα άτομα τα οποία υπόκεινται σε παρακολούθηση και νομιμοποιούσε τη χρήση της κατασκοπευτικής τεχνολογίας από τις αρχές. Το δεύτερο θέμα που θα δούμε σε αυτή την κάρτα, ναι, είναι για το δικαίωμα στη ζωή. Και εκεί πέρα διαβάζουμε τα εξής. Τον Μάιο, δικαστήριο έκρινε δύο άντρες ενόχους για θανατηφόρα σωματική βλάβη σε σχέση με το θάνατο του ΛΟΑΤΚΙ ακτιβιστή Ζακ Κωστόπουλου το 2018. Οι τέσσερις αστυνομικοί που κατηγορούνταν σε σχέση με τον θάνατο αθωώθηκαν. Επίσης, σημειώνεται η περίπτωση του Κώστα Φραγκούλη και συγκεκριμένα αναφέρεται ότι ένα 16χρονο Ρωμά αγόρι πυροβολήθηκε στο κεφάλι κατά τη διάρκεια αστυνομικής καταδίωξης και πέθανε στο νοσοκομείο. Ένας αστυνομικός κατηγορήθηκε για ανθρωποκτονία με ενδεχόμενο δόλο και παράνομη χρήση του όπλου του και αφέθηκε ελεύθερος με περιοριστικούς όρους. Ενώ σχετικά με την τρίτη θεματική που βλέπουμε, ναι, σε αυτή την κάρτα για την ελευθερία έκφρασης, διαβάζουμε ότι υπήρξε αγωγή κατά της δημοσιογράφου Σταυρούλας Πουλημένης και του ανεξάρτητου συνεργατικού μέσου ενημέρωσης, Alter Thes, επειδή φέρεται να παραβίασαν την νομοθεσία περί προστασίας δεδομένων, δημοσιεύοντας την καταδίκη ανώτερου στελέχους εταιρείας εξόρυξης χρυσού για περιβαλλοντική καταστροφή. Και πάμε τώρα στην τρίτη και τελευταία κάρτα, ναι, σχετικά με την έκθεση της Διεθνούς Αμνηστίας. Για την ελευθερία στη συνάθρηση, οικονομικά, κοινωνικά, πολιτιστικά δικαιώματα και για τα δικαιώματα των κρατουμένων. Ναι, και θα πρέπει ακούμε, Χρήστο. Και θα πρέπει να σημειώσουμε για την ελευθερία στη συνάθρηση ότι αναφέρεται πως η πρόεδρος της ΟΕΝΓΕ, της Ομοσπονδίας Ενώσεων Νοσοκομιακών Γιατρών Ελλάδος, παραπέμφθηκε σε δίκη αφού κατηγορήθηκε βάσει ενός αμφιλεγόμενου νόμου. Τα λόγια είναι της, ναι, Διεθνούς Αμνηστίας, όχι δικά μας. Και επίσης σημειώνεται ότι η Διεθνής Αμνηστία κατέθεσε συλλογική προσφυγή στην Ευρωπαϊκή Επιτροπή Κοινωνικών
των δικαιωμάτων του Συμβουλίου της Ευρώπης, διότι δέχτηκαν δίωξη και δύο ακτιβίστριες της Διεθνούς Αμνηστίας στην Ελλάδα. Από εκεί και πέρα, σχετικά με τα οικονομικά, κοινωνικά και πολιτιστικά δικαιώματα, σημειώνεται ότι η κατάσταση του συστήματος υγείας στην Ελλάδα σε μεγάλο βαθμό μπορεί να έπαιξε ρόλο στην παραβίαση διαφόρων δικαιωμάτων, όπως τα δικαιώματα στην υγεία. Και σε σχέση με τα δικαιώματα των κρατουμένων, σημειώνεται ότι η κοινωνία των πολιτών εξέφρασε την ανησυχία της ότι η νέα νομοθεσία για τη μεταρρύθμιση του σοφρονιστικού κώδικα θα περιορίσει περαιτέρω τα δικαιώματα των κρατουμένων. Μάλιστα. Σχετικά με την έκθεση της Διεθνούς Αμνηστίας, υποβλήθηκε σήμερα μία ερώτηση στην ενημέρωση των πολιτικών συντακτών. Ο Μινάς Κωνσταντίνου από το ντοκουμέντο ρώτησε τον κύριο Οικονόμου και το συνέδεσε μάλιστα και με την έκθεση του State Department μερικές μέρες πριν. Πάμε να δούμε τι δήλωσε ο κυβερνητικός εκπρόσωπος. Διεθνή Αμνηστία, θα τη μελετήσω, θα σας πω την άλλη φορά, γιατί πολλές εκθέσεις δεν προλαβαίνω να τις παρακολουθήσω στην ώρα τους. Το State Department τη διάβασα πολύ αναλυτικά. Έχει διάφορες αναφορές για την χώρα μας, αναφορές σαν και αυτές που περιγράψατε στο προηγούμενο ερώτημά σας και αναφορές για βήματα σημαντικά που γίνονται. Νομίζω το αξιοσημείωτο είναι ότι επαναλαμβάνει ακριβώς τα ίδια πράγματα που παραδοσιακά η έκθεση του State Department επαναλαμβάνει για τη χώρα. Παρόμοια ακριβώς θέματα, ίσως και με πιο σκληρές αναφορές, υπήρχαν στις εκθέσεις του 2016, του 2017, του 2018, σε όλα αυτά τα πεδία και σε πολλά ακόμα. Ακριβώς τα ίδια πεδία, με ακριβώς την ίδια σκληρή κριτική. Και σε ακόμα περισσότερα πεδία, παραδοσιακά οι εκθέσεις αυτές για τα συγκεκριμένα ζητήματα διατυπώνουν αυτές τις θέσεις. Έχετε κάποιες εκθέσεις υπόψη σας που μιλούσαν για υποκλοπές και παρακολουθήσεις? Έχω εκθέσεις που μιλούσαν, σας παραπέμπω αναλυτικά στην ανακοίνωσή μου, για το κράτος δικαίου, για την διαχείριση ό,τι αφορά το μεταναστευτικό, για την αντιμετώπιση σε πορείες και σε διαδηλώσεις, μια σειρά από πράγματα και το 2016 και το 2017 και το 2018. Σε ό,τι αφορά το ζήτημα των υποκλοπών και των παρακολουθήσεων, η θέση μας απέναντι στις ενστάσεις ή στην κριτική που διατυπώνονται για τη χώρα είναι απολύτως γνωστή και διαυγής. Όλα τα ζητήματα έχουν παραπεμφθεί στην δικαιοσύνη και η ελληνική κυβέρνηση συνδράμει με όλες τις δυνατότητες τη διελεύκανση των υποθέσεων αυτών. Τουλάχιστον δεν υπήρξε αντίστοιχη αμφισβήτηση με το παρελθόν, όπου ο κύριος Οικονόμου είχε αναφέρει ότι δεν ξέρει πώς ενημερώθηκε η Διεθνής Αμνηστία. Χρήστο Αβραμίδη, εγώ ξέρω ότι όλα τα θέματα που περιέγραψες εδώ τα έχουμε παίξει και αυτό με κάνει να νιώθω καλύτερα ως δημοσιογράφο. Από εκεί και πέρα δεν με κάνει να νιώθω καλά ως Ελληνίδα. Ευχαριστώ θερμά.